Καλησπέρα και καλώς ήρθατε σε ένα νέο επεισόδιο του Airsoft Reviews HD. Στο σημερινό επεισόδιο έχω μόνο ένα πιστόνι. Αυτό που πρόκειται να σας δείξω στο σημερινό επεισόδιο είναι πάλι τεχνικής φύσεως και είναι αυτό που στην διεθνή ορολογία του Airsoft ονομάζεται Swiss Cheese Mode. Δηλαδή είναι όταν αφαιρούμε κομμάτια του πλαστικού πάνω από το πιστόνι, κάνοντας το να φαίνεται σαν ελβετικό τυρί, προκειμένου να μειώσουμε το βάρος του. Πάμε λοιπόν να δούμε τι είναι το Swiss Cheese Mode. Να πούμε ότι η τροποποίηση του ελβετικού τυριού αφορά μόνο αεροβόλα που έχουν αρκετά υψηλή ταχυβολία και θα έλεγα αεροβόλα τα οποία έχουν εργοστασιακή ταχυβολία πάνω από 25 βολές ανά δευτερόλεπτο. Ο λόγος που το αναφέρω αυτό, ότι πρέπει να έχει τουλάχιστον πάνω από 25 βολές το δευτερόλεπτο ένα αεροβόλο προκειμένου να προβούμε σε μια τέτοια τροποποίηση στο πιστόνι ανοίγοντας τρύπες ή αργότερα, όπως θα συζητήσουμε, και κομμάτια ολόκληρα να κόψουμε πάνω το πλαστικό, είναι ότι εάν έχουμε ένα αεροβόλο που είναι κάτω από αυτόν τον αριθμό των 25 βολών το δευτερόλεπτο, αυτή η τροποποίηση δεν πρόκειται να επιφέρει κανένα σημαντικό αποτέλεσμα. Το αποτέλεσμα θα έλεγα ότι θα ήταν περίπου 1 με 2 βολές παραπάνω το δευτερόλεπτο, που ουσιαστικά δεν έχει και κανένα ιδιαίτερο πλεονέκτημα σε σχέση με το προηγούμενο αποτέλεσμα των βολών ανά δευτερόλεπτο. Να πούμε όμως ότι για αυτούς που στοχεύουν να κάνουν ένα αεροβόλο να ρίχνει πάρα πολύ γρήγορα, όπως θα δείτε και σε βίντεο μου σχετικό, σε link στο κάτω μέρος του βίντεο αυτό, θα δείτε πως ακόμα και τα 1 με 2 RPS, δηλαδή βολές ανά δευτερόλεπτο, παίζουν πάρα πολύ σημαντικό παράγοντα. Θα πούμε ότι η όλη φιλοσοφία είναι πάρα πολύ απλή, βασίζεται στο γεγονός ότι αφαιρούμε κομμάτι μάζας, δηλαδή ελαφρύνουμε πάρα πολύ το πιστόνι μας, προκειμένου το μοτέρ να μπορεί να το τραβήξει πολύ πιο εύκολα και πολύ πιο γρήγορα, δηλαδή να ολοκληρώσει τον κύκλο του σε λιγότερο χρόνο από ότι άμα ήταν πιο βαρύ. Επίσης, ένα πάρα πολύ σημαντικό κομμάτι, και είναι το πιο σημαντικό κομμάτι στην μέθοδο αυτή του ελβετικού τυριού, είναι το ότι πάντα το πιστόνι, επειδή είναι πιο ελαφρύ, θα κάθεται στη σωστή θέση, προκειμένου να έχει καλή εμπλοκή το γρανάζι με το πάνω μέρος. Το πρώτο δόντιο ουσιαστικά του πιστονιού πρόκειται να ξεκινήσει να το τραβήξει πίσω. Είναι αυτό που λέμε η γωνία της προσέγγισης του sector gear, του τρίτου γραναζιού δηλαδή, που έρχεται σε επαφή με το πιστόνι. Η οποία πρέπει να είναι πάντα σωστή, προκειμένου να μην έχουμε μπλοκές στο αεροβόλο και ειδικά σε αεροβόλα τα οποία έχουν πολύ ψηλή ταχυβολία, δηλαδή μπορούν να κάνουν 40 ή και 50 ή και παραπάνω κύκλους ανά δευτερόλεπτο. Όπου καταλαβαίνετε ότι όλα γίνονται ταχύτατα μέσα στο gearbox. Να πούμε ότι υπάρχουν πάρα πολλές μέθοδοι, δεν πρόκειται να δείξουμε την καλύτερη μέθοδο και ποτέ δεν δηλώνουμε ότι πάντα κάνουμε τις τροποποίησεις με την καλύτερη μέθοδο. Μετά από αρκετή έρευνα στο ίντερνετ, αρκετή εμπειρία πάνω σε αναβαθμίσεις, έχω καταλήξει σε κάποιες συγκεκριμένες εργασίες με τις οποίες αποφάσισα να δουλεύω. Υπάρχουν διάφοροι τρόποι που μπορεί να βρείτε στο ίντερνετ προκειμένου να κάνετε την μέθοδο του ελβετικού τυριού. Θα σας πω μερικές από αυτές και θα σας δείξω πώς μπορείτε να κάνετε και στην πράξη αυτό το τρύπημα. Πριν ξεκινήσουμε όμως, θα σας δείξω τι εργαλεία χρειαζόμαστε προκειμένου να κάνουμε αυτή την τροποποίηση. Αυτά λοιπόν είναι τα εργαλεία που πρόκειται να χρειαστούμε προκειμένου να κάνουμε την συγκεκριμένη εργασία. Είναι ένα Dremel, ένας λιαντήρας ουσιαστικά, ο οποίος έχει και ρυθμιζόμενες στροφές, καθώς και τα παρελκόμενα του Dremel που είναι ουσιαστικά το τρυπάνι και οι πέτρες. Θα χρησιμοποιήσουμε πέτρες προκειμένου να αφαιρέσουμε τα κομμάτια πλαστικού, ουσιαστικά όλα αυτά τα ρινίσματα τα οποία πρόκειται να μείνουν προσκολλημένα πάνω στις τρύπες, για να κάνουμε πιο λίες αυτές τις σοπές και να μην έχουμε αυτά τα ρινίσματα να κυκλοφορούν μέσα στο gearbox και να προκαλέσουν κάποια ζημιά. Επίσης, για να μπορέσουμε να κάνουμε την εργασία μας πιο εύκολη, μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε μια μίνι μέγενη, μικρή, που μπορούμε να την προσαρμόσουμε σε κάποιο έπιπλό μας, προκειμένου να σταθεροποιήσουμε το πιστόνι όπως θα δείτε σε λίγο, για να μπορέσουμε να κάνουμε πιο εύκολα και πιο γραμμικά τις τρύπες. Τα βάζω αυτά λοιπόν στην άκρη και πάμε να πούμε μερικά πράγματα πριν ξεκινήσουμε να κάνουμε τη διαδικασία. Κρατάω στο χέρι μου ένα πιστόνι, το οποίο είναι ένα πολυκαρβονικό πιστόνι της Classic Army με πιστονοκεφαλή. Εάν θέλουμε να δουλέψουμε πιο εύκολα την πιστονοκεφαλή, θα την αφαιρέσουμε, ξεβιδώνοντας την βίδα που είναι σταυρός ή Allen, αναλόγως στο μοντέλο, και ξεκινάμε να κάνουμε το πλάνο μας. Τα πλάνα μπορούμε να κάνουμε είναι διάφορα. Το πρώτο και πιο απλό πλάνο που μπορούμε να κάνουμε είναι το πλάνο των οπών. Μπορούμε να κάνουμε ένα σχέδιο το οποίο θα έχει τρύπες πάνω κάτω zigzag ή 2 σειρές τρύπες. Ποιες είναι οι βασικές αρχές που πρέπει να προσέξουμε? Τρυπάμε σε αυτό το μέρος κατ' εμέ μόνο μία σειρά από τρύπες, για να μην το αποδυναμώσουμε, γιατί είναι κοντά στη ζώνη των δοντιών, οπότε μία σειρά από τρύπες όπως έχω εδώ και μία σειρά από τρύπες από εδώ. Καλό είναι, αν θα αποφασίσετε να κάνετε τομές, δηλαδή να ανοίξετε παράθυρα από το πάνω μέρος,
να μην το κάνετε στο κάτω μέρος, γιατί αυτό είναι το μέρος που δέχεται τη μεγαλύτερη πίεση για να τραβήξει πίσω το ελαττήριο. Στο πάνω μέρος μπορούμε να κάνουμε τρύπες από πολύ μικρές στους πολύ μεγάλες, αναλόγως πόση υπομονή έχουμε, αλλά η όλη φιλοσοφία είναι ότι όσο πιο πολύ πλαστικό αφαιρούμε, τόσο πιο πολύ αδύναμο κάνουμε το πιστόνι, αλλά και τόσο πιο ελαφρύ. Οπότε, θα έλεγα πως για αεροβόλα που είναι άνω των 400 fps, μόνο και μόνο οι τρύπες για να κερδίσουμε 1-2 βολές ανά δευτερόλεπτο και να έχουμε καλύτερη επαφή του γραναζιού με τα δόντια, αρκούν. Καλό να μην κάνουμε πολύ μεγάλες οπές, γιατί θα αποδυναμώσουμε πάρα πολύ το πιστόνι και ενδεχομένως θα σπάσει. Εάν έχουμε ένα αεροβόλο το οποίο είναι για CQB και θέλουμε να το κάνουμε ταχύβολο, το οποίο έτσι κι αλλιώς πλέον οι περισσότεροι παίζουν semi, αλλά απλά γίνεται όλο για το θέμα ουσιαστικά της κόντρας που θα καταφέρει να κάνει κάτι να είναι πάρα πολύ γρήγορο, το οποίο το έχω κάνει και εγώ και έχει αρκετή πλάκα. Θα αφαιρέσουμε πολύ μεγαλύτερη ποσότητα πλαστικού από όπου μπορούμε. Φυσικά δεν πειράζουμε καθόλου την πιστονοκεφαλή και δεν πειράζουμε καθόλου τα δόντια. Έτσι όπως είναι λογικό, δεν θα τρυπήσουμε τίποτα στα δόντια. Θα αφαιρέσουμε είτε κομμάτια μεγάλα, τετράγωνα, ή στρόγγυλα μεγάλα κομμάτια, ή θα το γεμίσουμε με τρύπες. Πάρα πολλές μικρές τρύπες. Προσπαθούμε να είναι όσο το δυνατόν κατανεμημένες ίσα, δηλαδή όσες τρύπες κάνουμε σε αυτή την πλευρά του πιστονιού, να κάνουμε και σε αυτήν και σε αυτήν και σε αυτήν. Ούτως ώστε να αφαιρέσουμε ισορροπημένα βάρος από όλο το πιστόνι και να μην κάθεται το πιστόνι στραβά μες στο gearbox ή να μην έχει δυνάμεις οι οποίες είναι ανισόρροπες. Πάμε λοιπόν τώρα να ξεκινήσουμε να κάνουμε απλά τρύπες έτσι για να δείτε για επίδειξη πώς γίνονται αυτές. Όλα φυσικά έχουν να κάνουν με πειραματισμό και με προσπάθεια, αλλά θα πρέπει να ξέρετε ότι εάν θα πειράξετε πάρα πολύ το πιστόνι, κάποια στιγμή θα σας πειράξει και αυτό, ουσιαστικά θα σπάσει λόγω των δυνάμεων και των πιέσεων που δέχεται και φυσικά επειδή έχει αφαιρεθεί το μεγαλύτερο κομμάτι μάζας. Πάμε λοιπόν να βάλουμε το πιστόνι στη μέγενη. Έχουμε τοποθετήσει λοιπόν το πιστόνι πάνω στην μέγενη. Είμαστε έτοιμοι να ξεκινήσουμε τη διαδικασία. Να πούμε ότι όταν είναι να ξεκινήσετε αυτή τη διαδικασία πρέπει να είστε έτοιμοι να έχετε όλα τα εργαλεία δίπλα σας και να ξέρετε ότι αυτή η διαδικασία πρόκειται να παράγει αρκετή βρωμιά, καθώς θα τρώγεται το πλαστικό, θα παράγεται η κορδέλα, η υπολείμματα του πλαστικού που αφαιρούμε, οπότε θα πρέπει να είμαστε έτοιμοι να καθαρίσουμε και το χώρο. Να πούμε ότι έχουμε έτοιμο το εργαλείο μας, έχουμε τοποθετήσει λεπτό τρυπανάκι. Η δικιά μου φιλοσοφία είναι ότι δουλεύω σιγά σιγά τρύπες, προκειμένου να μην κάνω λάθη, γιατί κάθε λάθος μπορεί να κοστίσει και ένα ανταλλακτικό. Ξεκινάμε λοιπόν σε μέτριες στροφές, κρατάμε το πιστόνι και ξεκινάμε το τρύπημα. Όπως βλέπετε παράγεται αρκετή βρωμιά. Το πιστόνι φαίνεται ότι είναι πολύ δυνατό της Classic Army, καθώς ζορίζεται να το τρυπήσει το τρυπανάκι. Προσπαθώ να κρατάω ίσες αποστάσεις τρύπα με τρύπα. Λοιπόν, έχω κάνει μια σειρά από τρύπες στο πάνω μέρος του πιστονιού και έχω γίνει αρκετά χάλια από όλη αυτή τη σκόνη παράγει. Να πούμε ότι η φιλοσοφία είναι ότι συνεχίζουμε σε αυτό το σημείο. Μπορούμε να τις κάναμε λίγο πιο πάνω, μετά ενδιάμεσα και από την κάτω πλευρά. Να τις κάνουμε zigzag ή θα μπορούσαμε να βάλουμε δισκάκι και να κόψουμε κομμάτια. Αναλόγως είπαμε με το τι ελαττήριο έχουμε, τι στόχους θέλουμε, αν θέλουμε να είναι ανθεκτικό, εάν δεν μας πειράζει να είναι τόσο ανθεκτικό και θέλουμε ένα αποτέλεσμα, μπορούμε να παίξουμε και να αφαιρέσουμε μεγαλύτερα κομμάτια, έχοντας πάντα στο νου ότι μπορεί κάποια στιγμή να σπάσει το πιστόνι. Η φιλοσοφία του ελβετικού τυριού είναι πάρα πολύ απλή. Απλά αφαιρούμε μια ποσότητα πλαστικού για να το ελαφρύνουμε το πιστόνι. Τα δικά μου συμπεράσματα ότι είναι σαν αποτέλεσμα μετράει μόνο στα αεροβόλα τα οποία είναι ταχύβολα. Σε αεροβόλα τα οποία δεν είναι ταχύβολα και είναι τα συμβατικά αεροβόλα που έχουμε όλοι για να παίξουμε σε παιχνίδια όπως είναι του δάσους και είναι πάνω από 400 fps, δεν βρίσκω κανένα λόγο να κάνετε αυτή την τροποποίηση. Πέρα μόνο το γεγονός ότι θα έχει μια καλύτερη θέση το πιστόνι πάντα για να το πιάνει το sector gear. Αυτό είναι ένας αρκετά σημαντικός λόγος, αλλά για να φτάσουμε να φτιάξουμε ένα πιστόνι
πάρα πολύ καλό για πολλά FPS, πρέπει και το πιστόνι να είναι ποιοτικό και εμείς να έχουμε πειραματιστεί αρκετά ούτως ώστε να το κόψουμε με πολύ σωστό και ισορροπημένο τρόπο. Πριν κλείσουμε να σας δείξω και το τελευταίο κομμάτι που είπαμε. Όπως βλέπετε, μετά το άνοιγμα των τρυπών έχει μείνει υπόλοιμα πλαστικού από το τρύπημα πάνω στο πιστόνι. Αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό να το αφαιρέσουμε, διότι εάν υπάρχει και θα δημιουργεί προβλήματα μέσα στην κίνηση του πιστονιού, αλλά και επίσης αυτά τα υπολείμματα όλα θα βγουν μέσα στο πιστόνι και θα πάνε σε όλα τα τμήματα του gearbox, οπότε θα έχουμε σοβαρό πρόβλημα και φθορές αλλά και βρωμιά, το πράγμα το οποίο δεν το θέλουμε. Οπότε τοποθετούμε πέτρα πάνω στο λιαντήρα και αφού κάνουμε όλες τις τρύπες, ξεκινάμε τη διαδικασία της λίανσης. Περνάμε πολλές φορές ελαφρά πάνω από όλες τις τρύπες. Και βλέπετε πως έχει καθαρίσει η τρύπα, δεν υπάρχει πλέον αυτό το γρέζι, είναι λίο. Είναι πάρα πολύ σημαντικό να είναι καθαρό όλα τα εξαρτήματα μέσα στο αεροβόλο μας. Αυτό ισχύει και φυσικά για όλες τις επιφάνειες και από τη μέσα πλευρά είναι καλό, καθώς πατάει μέσα το ελαττήριο και δεν θέλουμε να υπάρχει γρέζι, δεν θέλουμε τίποτα να ενοχλεί την φυσιολογική κίνηση του ελαττηρίου μέσα στο πιστόνι. Σκεφτείτε ότι όλα αυτά τα εξαρτήματα κινούνται πάρα πολύ βία και πάρα πολύ γρήγορα μέσα στο gearbox. Είναι όπως ένας κινητήρας αυτοκινήτου, θέλουμε να είναι όλα να κινούνται πάρα πολύ άνετα και απαλά. Δεν θέλουμε να υπάρχουν εμπόδια, θέλουμε να υπάρχουν ιδιαίτερες φθορές. Το ίδιο θα κάναμε επίσης αν κάνουμε και το mesh, είναι καλό να τις περάσουμε όλες με πέτρα και να τις λιάνουμε. Όλες οι τροποποιήσεις τέτοιου τύπου θέλουν υπομονή, δεν θέλουν βιασύνη, πειραματιστείτε, πάτε σιγά σιγά. Καλό να χρησιμοποιήσετε στην αρχή ένα απλό πιστόνι που χρησιμοποίησα και εγώ για να μπορέσετε να μάθετε και μετά να προβείτε σε τέτοιες τροποποιήσεις σε ακριβά ανταλλακτικά. Αυτά λοιπόν το σημερινό επεισόδιο. Για όσους θέλετε να βλέπετε και άλλα τέτοια βίντεο τεχνικά που θα ανέβουν, μπορείτε να εγγραφείτε στο κανάλι μου και μέχρι τότε μπορείτε να δείτε και άλλα τεχνικά βίντεο σε link στην περιγραφή του βίντεο, προκειμένου να μπορέσετε να μάθετε πληροφορίες για τις αναβαθμίσεις και τη συντήρηση των αεροβόλων τύπου Airsoft. Ευχαριστώ πολύ που παρακολουθήσατε και τα λέμε στο επόμενο επεισόδιο.